Πολύ καλό. Τι του έκανες? Γενικό σέρβις. Μπράβο. Με ένα στον ουρανό Θεοφάνη θα έχουμε μεγάλη θέα στο σύμπαν. Θα τελειώσεις τις μελέτες σου. Δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Σύντομα θα αποδειχθούν οι θεωρίες σου. Και μετά από 50 ή 100 χρόνια θα διδάσκονται στα σχολεία. Εμείς δεν θα ζούμε τότε. Και κανείς δεν θα μας τιμάται. Αλλά δεν πειράζει. Ζήσαμε όπως τα πουλιά του ουρανού και δεν ζητήσαμε τίποτα. Όπως μερικοί έμποροι και σφετεριστές φιλίας. Μην πίνεις άλλο. Τι θα αφήσουν αυτοί στην ανθρωπότητα? Τίποτα. Και ο πλούτος τους θα διασκορπιστεί και η δύναμή τους θα εκπέσει. Η αρπακτικότητα των κόπων και των γυναικών των άλλων θα τα μυθούν με λύθη. Αυτό θα είναι το τέλος τους. Πώς έγινε ο κόσμος.